Και μετά τους Archive πάμε να περάσουμε στους μοναδικούς μας καλεσμένους που έχουμε σήμερα, οι οποίοι είναι οι κύριοι υπεύθυνοι του Χανιά Rock Festival. Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε στο Evolution. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Ο Γιώργος και ο Νίκος. Γιώργος Μανουσέλης, πρόεδρος. Νίκος Αθηναίος, αντιπρόεδρος. Γεια σας, αντιπρόεδρε. Λοιπόν, παιδιά, καταρχήν να μιλήσουμε για το ιστορικό του Χανιά Rock Festival, το οποίο ξεκίνησε, αν δεν κάνω λάθος, το 2002, σωστά? Σωστά, γι' αυτό μπορεί να πει περισσότερο ο Νίκος, που ήταν ο μοναδικός υπεύθυνος του 2002 Χανιά Rock Festival. Υπεύθυνο. Το 2002 έτρεξε από το Δήμο Χανίων, από τον τότε Δήμο Χανίων, και ήμουνα υπεύθυνος για την επιλογή των συγκροτημάτων και το production στο στάδιο εκείνη τη χρονιά. Μετά έγιναν ορισμένες αλλαγές στο Δήμο και ουσιαστικά μπήκε στο ψυγείο το φεστιβάλ από το 2002 μέχρι το 2008, που το επαναφέραμε με το σύλλογό μας, το Rock on South. Το 2008 επέστρεψε λοιπόν δρυμύτερο το Χανιά Rock Festival με τους Paradise Lost, σωστά? Σωστά, στο ανοιχτό θέατρο του Αττικών. Είχαν παίξει τότε οι Paradise Lost ως headliners και 6 ακόμα συγκροτήματα από την Κρήτη. Και προχωράμε στο 2009 πέρυσι, όπου εμφανιστήκαν Ανάθεμα, Rotting Christ, η Ρώσοι Pilgrim, Playgrounded, Ever Failed. Αυτά όλα λοιπόν ανήκουν στο παρελθόν. Τώρα να μιλήσουμε για το μέλλον, το οποίο είναι για τις 5 και 6 Αυγούστου στα Χανιά, στο Εθνικό Στάδιο. Λοιπόν, η πρώτη μέρα έχει αποκλειστικά ελληνικά συγκροτήματα. Ελληνικά συγκροτήματα όμως που είναι ή πολύ ιστορικά ή πολύ ελπιδοφόρα. Έχουμε λοιπόν τους δικούς μας Roundabout, οι οποίοι είχαν παίξει και το 2008 με τους Paradise Lost στο Αττικόν. Στη συνέχεια είναι η Planet of Zeus, ένα συγκρότημα εξαιρετικά σημαντικό για την σκληρή σύγχρονη ελληνική σκηνή. Η Universe 217, δεν θέλω να επαναλαμβάνω τα ίδια λόγια συνέχεια, είναι και αυτή πολύ σημαντική. Οι Poem, οι οποίοι είναι μια πολύ μεγάλη ελπίδα, έχουν ένα πρόσφατο άλμπουμ και ετοιμάζουν ένα δεύτερο. Έχει λάβει πάρα πολύ καλές κριτικές στο πρώτο τους άλμπουμ. Και βέβαια οι Last Drive, οι οποίοι δεν νομίζω ότι χρειάζονται και πάρα πολλές συστάσεις, είναι δεκαετίες γνωστοί στο ελληνικό κοινό και είναι τιμή μας που τους έχουμε στην Κρήτη και πάλι μετά από πάρα πολλά χρόνια. Και για πρώτη φορά στα Χανιά. Όχι για πρώτη φορά στα Χανιά, για πρώτη φορά μετά από πάνω από 20 ετία στα Χανιά. Είχαν έρθει και πριν 20 χρόνια. Ναι. Εντάξει, στην ουσία πρώτη φορά είναι πάλι. Έτσι. Άμα το καλό σκεφτείς. Και πάμε στην Metal μέρα, την Παρασκευή 6 Αυγούστου, Νικό, όπου θα δούμε τους. Εδώ είναι το ψωμί. Λοιπόν, headliners θα είναι η Wasp για πρώτη φορά στην Κρήτη. Η Wasp είναι από τις πλέον γνωστές hard rock, παύλα, heavy metal bands. Έχουν ξεκινήσει την καριέρα τους από τις αρχές δεκαετίας του 80, έχουν πουλήσει πάνω από 13 εκατομμύρια δίσκους. Είναι πολύ αγαπητοί στο ελληνικό κοινό με συνεχόμενα sold out στις τελευταίες εμφανίσεις. Διανύουν πολύ καλή περίοδο. Έχουν κυκλοφορήσει τα τελευταία χρόνια πολύ καλά άλμπουμ, πήραν πολύ καλές κριτικές και περνάνε μια δεύτερη νεότητα, ας πούμε. Κάτω από τους Wasp θα εμφανιστούν οι Βρετανοί Orange Goblin με το γνωστό βρώμικο rock and roll ήχο τους, και αυτοί πολύ αγαπητοί στο ελληνικό κοινό. Προσπαθήσαμε να φτιάξουμε μία ομάδα συγκροτημάτων που να μην ανήκουν πρώτον στην ίδια κατηγορία το καθένα και δεύτερον να είναι προσφυλή στο κριτικό κοινό. Σύμφωνα με αυτά όλα που έχουμε συλλέξει τέλος πάντων όλη τη χρονιά. Τρίτο συγκρότημα εκείνη την ημέρα και τέταρτο στη σειρά που θα εμφανιστεί θα είναι η Spitfire, μία από τις πλέον ιστορικές ελληνικές hard rock bands. Κυκλοφόρησαν πέρσι το νέο τους άλμπουμ και ουσιαστικά έχουν κάνει αυτό το comeback. Πριν από τους Spitfire και τρίτη στη σειρά θα εμφανιστούν οι Βρετανοί Eastern Front, οι οποίοι μόλις υπέγραψαν στην Candlelight Records, στην εταιρεία δηλαδή που είναι και ο Orange Goblin, και θα εμφανιστούν για πρώτη φορά στη χώρα μας. Από τις δισκοκριτικές που έχουν λάβει μέχρι τώρα για το demo τους, το οποίο θα κυκλοφορήσει και επίσημα από την Candlelight, μιλούν όλοι για μια ανερχόμενη δύναμη στο χώρο του σκληρού ήχου. Πριν από όλους αυτούς θα εμφανιστούν οι Ηρακλειώτες The Maximum και οι Καστελιανοί Drunk Stars, οι οποίοι είναι μια νέα μπάντα
και νομίζουμε ότι οφείλουμε σαν Χανιά Rock Festival να δώσουμε την ευκαιρία και σε κριτικές μπάντες να εμφανιστούν σε αυτό το σημαντικό γεγονός που θέλουμε να πιστεύουμε. Άλλωστε το κάνετε και όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Σε κάθε Χανιά Rock Festival υπήρχε παρουσία χανιώτικων rock συγκροτημάτων. Να πούμε τώρα λίγο τις τιμές των εισιτήριων. Πόσο κοστίζει το διήμερο, από ό,τι ξέρω έχετε και τιμή διημέρου. Βεβαίως. Καταρχήν προσπαθήσαμε να κρατήσουμε τις τιμές σε λογικά επίπεδα, δεδομένης της οικονομικής κατάστασης της γενικότερης. Επομένως έχουμε 20 ευρώ για την πρώτη μέρα το εισιτήριο, 35 ευρώ για τη δεύτερη και 50 ευρώ το εισιτήριο διημέρου. Μάλιστα. Πού μπορούμε να βρούμε περισσότερες πληροφορίες στο διαδίκτυο για το Χανιά Rock Festival? Λοιπόν, έχουμε από φέτος το χειμώνα οργανώσει και οργανώνεται συνεχώς το επίσημο site του φεστιβάλ, το οποίο είναι στο hanyarockfestival.com. Εκεί υπάρχουν όλα τα σημεία προπόλησης και όλοι οι τρόποι που μπορεί κάποιος να πάρει το εισιτήριο στα χέρια του. Επίσης υπάρχει ομάδα που συνεχώς αναπτύσσεται στο Facebook, Hanya Rock Festival 2010, και υπάρχει και η σελίδα του φεστιβάλ στο MySpace. Τα σημεία προπόλησης τώρα όσον αφορά την Κρήτη, πού βρίσκονται? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα ανατολικά. Στον Άγιο Νικόλαο είναι στο ιστορικό Rock Bar Γιάννης, στο λιμάνι του Αγίου Νικολάου. Όσον αφορά το Ηράκλειο, μέσα στην πόλη είναι το Μετρόπολης και το Jailhouse Café, ενώ στα Μάλια είναι στο Angels Rock Bar και υπάρχει επίσης και στο YouTube που είναι στη Χερσόνησο. Στο Ρέθυμνο είναι στην καφετέρια Barcode στην παραλία του Ρεθύμνου. Όσον αφορά τα Χανιά, εισιτήρια μπορείτε να βρείτε στο G-Store στις 4 εποχές, στο Virgin Megastore, στο Stella Accessories στη Χάλιδον, βεβαίως μέσα από τις μπάντες και σε πολλά ακόμα σημεία που ανακοινώνονται εν καιρό. Και φυσικά μέσα από το site του ticketarena.gr, όποιος επιθυμεί ηλεκτρονικά τα εισιτήρια. Ναι, είτε με αντικαταβολή, είτε με PayPal, είτε με πιστωτική κάρτα. Παιδιά, σας ευχαριστώ που ήσασταν σήμερα στην εκπομπή μας. Κάτι τελευταίο να προσθέσετε, μια πληροφορία για το κοινό, πρωτού πάμε να δούμε τους Wasp? Εμείς θέλουμε να καλέσουμε τον κόσμο στο Hanya Rock Festival, γιατί πιστεύουμε ότι θα είναι πολύ διασκεδαστικό φέτος και είναι και σίγουρα πολύ πιο πλήρες σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Επομένως, εφόσον στηριχθεί αυτή η προσπάθεια η φετινή, θα έχουμε ακόμα καλύτερα, πιστεύουμε, του χρόνου. Νίκο. Εγώ θα ήθελα να καλέσω βεβαίως τον κόσμο για να περάσουμε ένα ωραίο διήμερο, δυνατό διήμερο. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, την Anek Lines, τον Jack Daniels, τις 4 εποχές βεβαίως και το εστιατόριο Άσπρο Πιάτο, που όλοι αυτοί βοήθησαν ώστε να κάνουμε για άλλη μια χρονιά το φεστιβάλ να βγει έτσι δυνατό. Παιδιά, σας ευχαριστώ που ήσασταν σήμερα στην εκπομπή μας και τι λέτε τώρα, πάμε να δούμε λίγο Wasp? Φύγαμε? Πάμε να δούμε Wasp.